Φίλοι τηλεθεατές, γεια σας και χαρά σας όπου και αν βρίσκεστε αυτή την ώρα, να είστε καλά όπως συνηθίζω να λέω, να ευτυχείτε, να ευημερείτε και να προοδεύετε. Είτε ξεκουράζεστε τώρα πια, είτε ξεκινάτε για τη δουλειά, εγγένιο απόψε της ιδέας εκείνης, γέφυρα επαφής εκεί προς κοντά σας. Και απόψε εγγενιάζουμε η κατεχόμενη Κερίνια κοντά σας, οι όπουγης απόδημοι μας Κερινιώτες, θα σηκώσουν τα ακουστικά τους, τα τηλέφωνα, θα έχουμε τηλεφωνικές ζεύξεις και διαδικτυακές εννοούσα, και μαζί μας στην συντροφιά ποιος άλλος, ο προϊστάμενος, όχι η λέξη, είναι ο πρίγκιπας της κατεχόμενης, ο Δήμαρχος, ο Γλάφκος Καριόλου. Κύριε Δήμαρχε, είναι χαρά και συγκίνηση για αυτή τη γιορτή, είναι γιορτή απόψε. Μας βλέπει όλοι οι φίλοι, όλος ο πλανήτης. Πρώτα Κώστα μου, να σε ευχαριστήσω γιατί η εκκίνηση του προγράμματος σου γίνεται από τη Βασίλισσα του Βορρά. Βλέπουμε ότι κάποιος δεν εξηχίασε τα σημεία του ορίζοντος, ότι πάντα ξεκινούμε από τις 360 μοίρες που είναι η Κερίνια μας. Πρέπει να πω καλημέρα στην Αυστραλία και καλησπέρα στην Αγγλία και ωραία. Στην Αφρική. Να σε ευχαριστήσω και εγώ. Χρέος και αποστολή όλων των συντελεστών και της δημόσιας τηλεόρασης, κύριε Δήμαρχε. Γιορτή, επαφή, επικοινωνία με τους όπουγείς λοιπόν. Επίσης ο κύριος Γιάννης Γαλακτίου. Κύριε Γαλακτίου, καλώς ορίσατε. Είπατε ένα ωραίο ερχόμενο εδώ, χαριτολογώντας, να βαφτούμε όλοι. Λες και εδώ θα είναι, τι πέστε το, εσείς. Είπα, εδώ θα γίνει η ορκομοσία των υπουργών. Πολύ ωραία. Και έχουμε και τη Ροξάνη Σάνιου. Ροξάνη, και έχεις γονείς στην Αφρική, στην Μποτσουάνα. Πώς προέκυψε εκεί εδώ? Ήρθα να σπουδάσω. Μπράβο! Τι να σπουδάσεις, κορίτσι μου? Graphic design and advertising. Γραφικές τέχνες. Ναι. Πού σπουδάζεις γραφικές τέχνες? Τέλειωσα. Τέλειωσες τώρα? Ναι. Σου εύχομαι και καλή πορεία, καλή πρόοδο. Έχουμε την Αϊδό, την τραγουδίστρια μας, την καλλιτέχνητα, την Χρυσάνθη Σχίζα. Καλώς όρισες και χαίρομαι που σε γνώρισα και σε άκουσα ήδη και μοιράζομαι τους τηλεθεατές ό,τι καλύτερο έχεις. Μια φωνή, ταξίδι. Ευχαριστώ. Κερινιωτού κι εσύ. Κερινιωτού, ναι. Ο χρυσοάνθας της Κερίνιας. Έτσι να το λέμε. Και ποιος άλλος δεν θα μπορούσε, ο αγαπημένος ο Δημήτρης ή Τάκης, νεοφύη του, αγαπητέ Τάκη, έτσι σε ξέρω. Κώστα μου, γεια σου. Καλώς ευχαριστούμε όρισες που για μια ακόμα φορά αποδεικνύεις έμπραχτα την αγάπη σου για την Κερίνια και μας αφιερώνεις αυτή την πρώτη σου εκπομπή στην όμορφη πόλη μας. Την αφιερώνουμε όλοι μαζί, όλη η ομάδα και η δημόσια τηλεόραση, Τάκη μου. Νομίζω είναι μέσα στις σωστές έτσι αποστολές ή αποστολή, θα έλεγα, μνήμης. Μνήμη πατρίδας. Ο καθένας όμως καταξιώνεται πόσοι ιεραρχικές προτεραιότητες και γι' αυτό μας τιμά που μας βάζει. Λοιπόν, και ο Σίμος Σιμάκης, κύριε Σιμάκη. Καλώς όρισες. Καλησπέρα σας. Καλλιτέχνης ο Σιμάκης, ξέχασα να πω και για τον Τάκη, γιατί θα μας τα πεις και στον δρόμο. Για τα... Ναι, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και καλημέρα στους τηλεθεατές σας. Πολύ όμορφα. Θα έχουμε την χαρά να συνδεθούμε και με την Μποτσουάνα, Αφρική, έτσι, για να ακούσουμε. Να πάρουμε μια γεύση τώρα με τον Μπάμπο, από τον Μπάμπο και την Παναγιώτα Σάνιου, που εδώ είναι η θυγατέρα, έτσι. Και ο αδερφός. Με συγχωρείτε, και ο αδερφός. Λοιπόν, τι λέμε εκεί, λέμε καλησπέρα, έτσι, αγαπητέ κύριε Μπάμπο. Καλησπέρα σας. Μεγάλη μας τιμή. Και η κυρία Παναγιώτα, έτσι εκεί. Τα γερυπόπορα, τι ωραία. Λοιπόν, μείνετε, θα συζητήσουμε, θα έρθουμε. Θα έχουμε τη χαρά επίσης να ακούσουμε από την Αυστραλία τον Ερίκο Νεοφύτου, τον αδερφό του Τάκη, και τον Σπύρο Κλεάνθους από την Αγγλία. Έτσι, προτρέπω τους τηλεθεατές μας, τους όπου γης, να σηκώσετε το ακουστικό και να καλέσετε όποιους θέλετε, ως Κερινιώτες, να τα πείτε, να θυμηθείτε. Είναι θύμησες, μνήμες, ταξίδι. Πάμε μαζί να χαρούμε ένα σύντομο τηλεοπτικό αφιέρωμα για την Κερίνια μας. Η Κερίνια, η μικρότερη μα και πιο όμορφη επαρχία της Κύπρου, έχει ως σύνορό της κατά το βορρά το πέλαγος της Κιλικίας και από τη δύση τη θάλασσα της Παμφιλίας. Μια λουρίδα γης ανάμεσα στην ιστορία και την παράδοση, την ομορφιά και το φως. Αρχοντική, πρασινόδεντρη, λαμπερή, ανάμεσα στο ατλάζι της θάλασσας και το διάφανο πέπλο της μέθεξης. Μια νύμφη ολόλευκη να λούζεται στο κύμα, να μαζεύει με τους ηλιοκαμένους ψαράδες το δίχτυ, να φυτεύει μαζί με τις γυναίκες θαλερούς μπαξέδες, να χαμογελά στους ξένους που έρχονται να γευτούν τις χαρές της γης της.
Πολιτεία Βυζαντινή, κατάστηχτη από αξιομνημόνευτες εκκλησίες. Και φράγκοι, και σύγχρονοι, και πάντα ελληνικοί. Πρώτοι οικιστές του τόπου, ο Πράξανδρος και ο Κηφαίας από την Πελοπόννησο. Καμιά ιστορική στιγμή δεν αγνόησε την Κερίνια. Η δόξα της έφτασε στους απότατους τότε κόσμους και το ήθος εκείνο μεταλαμπαδεύτηκε διαχρονικά και έφτασε ως τις μέρες μας. Η βαθιά αυτογνωσία που χαρακτήριζε τους Κερινιώτες, αλλά και η προοδευτικότητά τους σε διάφορα θέματα, τους βοηθούσαν να ζουν χωρίς να χάνουν την ισορροπία ανάμεσα στο παραδοσιακό και το σύγχρονο, το παλιό και το νέο. Δέχονταν τα νεότερα στοιχεία του πολιτισμού, αλλά τηρούσαν αυστηρά και πολλά από τα καθιερωμένα. Οι άνθρωποι της Κερίνιας, μεγαλωμένοι κοντά στο κύμα, ανασένουν την αλμύρα και την ιστορία του τόπου τους. Απλοί και φιλόξενοι, συμβαδίζουν πάντοτε με τα νάματα των εθνικών δικαίων και ιδανικών. Ανέπτυξαν ιδιαίτερη δράση στην εκπαίδευση, στις τέχνες, τα γράμματα, τον πολιτισμό εν γέννη. Στις θρησκευτικές γιορτές πρωτοστατούσε η λατρεία, το δέος, η εφρόσινη διάθεση να υπηρετήσουν το θείο με λαμπρότητα και πίστη στις παραδόσεις. Η γιορτή του κατακλυσμού, αποθέωση, ήταν η ξεχωριστή μέθεξη και η πιο χαρμόσυνη ιεροτελεστία. Τόπος αλυσμόνητος και αγαπημένος στο μικρό λιμανάκι, το γραφικό αυτό καταφύγιο των σκαφών που άραζαν με ασφάλεια και σιγουριά. Αυτό το μικρό λίμανο ήταν το επίκεντρο για τους Κερινιώτες. Ήταν σημείο αναφοράς για όλες τις ώρες της ημέρας, οποιαδήποτε μέρα του χρόνου, είτε χειμώνα είτε καλοκαίρι. Ήταν ο χώρος συνάντησης των Κερινιωτών. Η κίνηση άρχιζε από πολύ νωρίς, με την ανατολή του ήλιου, με τους ψαράδες να έρχονται έπειτα από τη συλλογή των δικτύων και των παραγαδιών που είχαν ρίξει το βράδυ. Διάφοροι εστιάτορες τους περίμεναν για να αγοράσουν φρέσκο ψάρι. Αργότερα άρχιζε η σχετική κίνηση στα καφενεία του λιμανιού. Ο Κούλας, όπως λέγεται ο στρογγυλός πύργος που βρίσκεται στα ανατολικά, μαζί με τον πύργο του Τελωνίου, αποτελούσε το αρχικό στόμιο του λιμανιού. Στα αριστερά βρισκόταν το Τελωνίο ενσωματωμένο σε έναν παλιό πύργο. Η ζωή στην Κερίνια κυλούσε σαν σε όνειρο, με αγάπη και ρομαντισμό, μέσα στην καθημερινότητα και τις δυσκολίες της ζωής. Καμιά ωστόσο αντίφαση. Είναι στα γονίδια των Κερινιωτών η ευγένεια ψυχής και η καλοσύνη. Ο Κερινιώτης δεν διανοεί τον αλλάξει αυτή την ποιότητα ζωής με εκείνη της σύγχρονης και απρόσωπης καθημερινότητας. Ο χρόνος είχε σταματήσει στο όνειρο, το λιμανάκι, το κάστρο, τα καφενεδάκια, τα εστιατόρια, τα ζαχαροπλαστεία, το σινεμά. Τι να πρωτοθυμηθεί κανείς. Το παραδοσιακό καφενείο του Πατίνιου, το γυμνάσιο, τη Μητρόπολη, την Παναγία τη Χρυσοπολίτισσα, τη Χρυσοκάβα, τη Γλυκιώτισσα, το δημόσιο κήπο, το Δημαρχείο, την Οδό Ελλάδος, την καρδιά της Κερίνιας, το εμπορικό της κέντρο, τα δύο ζαχαροπλαστεία, του Σκαναβί και του Σαξατέ, γνωστό για τα αμυγδαλωτά του. Το βιβλιοπωλείο του Χατσιλαμπή, το πολύ μικρό αλλά γραφικό βιβλιοπωλείο του Ραγουζέου, τη δημοτική αγορά, την Οδό Κατσελή και πιο κάτω τον κινηματογράφο Κατσελή. Την αχτή Κίμωνος και τα ξενοδοχεία Ντόουν και Σίβιου, τα παλιά δημοτικά λουτρά και την αθλητική ένωση ΠΑΕΚ. Αυτή η νύμφη του Βορρά, η όμορφη πολιτεία που ένα πρωί σώπασε, άδειασε από ζωή. Τα περιστέρια του Αρχάγγελου έφυγαν φοβισμένα και ακόμη περιμένουν να γυρίσουν στη φωλιά τους, όπως οι άνθρωποι αυτοί, οι άδολοι άρχοντες στις πατρογονικές τους εστίες. Και ο ποιητής απαρηγόρητος θρηνεί. Είναι δύσκολο να πιστέψω πως μας τους έφερε η θάλασσα της Κερίνιας. Είναι δύσκολο να πιστέψω πως μας τους έφερε η αγαπημένη θάλασσα της Κερίνιας. Κύριε Δήμαρχε, ας ξεδιπλώσουμε μνήμες. Και κουβαλάτε, πέρα από τις ευθύνες, το χρέος, ό,τι θέλετε προσθέστε εδώ πέρα, το αείμνηστο Καριόλ. Έτσι να ξεκινήσουμε. Να του το αφιερώσουμε κιόλας αυτό το πρόγραμμα. Οι μνήμες είναι πολλές, Κώστα μου, και πολύ πολύ οδυνηρές. Κανένας ταξιδεύει πίσω στις μνήμες για να πάει στην Κερίνια. Μπορώ να σας πω ότι έχουμε φτάσει στο σημείο να πιστεύουμε ότι πλέον πρέπει αυτές οι μνήμες να μεταδοθούν. Πρέπει να μεταδοθούν στα νεαρά τα παιδιά. Χάνουμε πάρα πολλούς βιωματικούς Κερινιώτες και αυτή είναι μια απώλεια που πρέπει να αναπληρούνται. Η αναπλήρωση είναι απίστευτα δύσκολη, επώδυνη, χρειάζεται θυσίες, κόπους.
θα χρησιμοποιούσα ακόμα και τη λέξη εξευτελισμούς για την πατρίδα. Η πατρίδα μας, το χώμα μας, η Κερίνια μας δεν μπορεί να περιμένει άλλο. Εμείς φεύγουμε και πρέπει να μεταδώσουμε τις μνήμες στους νέους μας και είναι γι' αυτό που αισθανόμαστε τόσο ευγνώμονες σε σένα και στο πρόγραμμά σου, γιατί μας δίνει την ευκαιρία μέσω του προγράμματος οι νεαροί μας να δουν τα δικά μας τα βιώματα. Μάλιστα. Κύριε Γαλαχτίου, ποια είναι αυτά τα βιώματα, ποιες είναι αυτές οι μνήμες? Ξέρω ότι ο Δήμαρχος είναι ταπεινός, προσεγμένος, προσεκτικός, εντάξει. Μας έστειλε τα μηνύματα και ελήφθησαν. Εγώ, κύριε Κώστα, είμαι πολύ συγκινημένος γιατί γεννήθηκα μέσα στο λιμάνι. Η οικογένεια μας κρατά γενιές γενιών πίσω. Ο προπάπχος μου ήταν καραβοκύρης εμποροπλοίαρχος της Κερίνιας, ο καπετάν Γιάννης Καζινιέρης, που αναφέρεται και σε πολλά βιβλία. Και είναι δύσκολο να περιγράψει κανένας και με λόγια μια ολόκληρη ζωή. Γεννηθήκαμε, ζήσαμε όλα εκείνα, τις γιορτές του κατακλυσμού, τους ψαράδες, τον κόσμο που ερχότανε από όλη την επαρχία Κερίνιας και από όλη την Κύπρο ερχόντουσαν στην Κερίνια, στο λιμάνι. Λοιπόν, είναι πολύ δύσκολο να τα πεις έτσι. Όλα αυτά. Παναγιώτα είναι η αδερφή σας. Ναι, αδερφή μου. Και ο γαμπρός σας. Και ο γαμπρός μου. Και το Ανιψάκι. Και το Ανιψάκι. Λοιπόν, ακούτε εσείς εκεί, πώς είναι η Μποτσουάνα εκεί πέρα? Μια χαρά, έτσι. Μια χαρά είμαστε, συγκινούμαστε. Έτσι. Να ακούσουμε και τη Ροξάνη που ήρθε, ήσουν εκεί? Ναι. Πόσο ήσουν εκεί? 18 χρόνια. Έτσι. Πώς είναι η Μποτσουάνα? Είναι αυτή, ωραία. Ωραία χώρα, την νοσταλγείς. Ναι. Θες να πας πίσω δηλαδή? Έτσι μας λες, όχι. Αλλά θα πας να την δεις λίγο και να γυρίσεις. Ναι. It's nice to go home every now and then. Nice to go home. It's home. Your home there. Yes. And what about Kyrenia? Well, and Cyprus too. Cyprus is home, but if we were where my parents had grown up, maybe it would have been a bit different. You have to decide what you're going to do. Yeah. I like it here. I think I will stay. Πολύ όμορφα η Ροξάνη μας. Πριν πάω στη Χρυσάνθη τη Χίζα, θέλω να ακούσω τον Τάκη, γιατί η Χρυσάνθη θα μας πει και ένα ωραίο, θα ένα ξεκίνημα με ένα ωραίο τραγούδι. Τάκη μου. Μνήμες. Ταξίδι. Άλιστα, μνήμες. Καταρχήν να πω ότι περιέγραψες πολύ όμορφα την Κερίνια και την ομορφιά της και είπες και κάτι το οποίο χαρακτήριζε τους κατοίκους της για την ψυχική τους την ομορφιά. Εγώ πιστεύω ότι η ομορφιά της φύσης αντικατοπτρίστηκε στην προσωπικότητα και το χαρακτήραν των Κερινιωτών. Σε δύο τουλάχιστον περιπτώσεις στη Λεμεσόν, μιλώντας σε άγνωστους ανθρώπους, μου είχαν πει μετά από λίγη ώρα συνομιλίας, με ρώτησαν, είσαι Κερινιώτης? Τους λέω, πού το καταλάβετε? Δηλαδή, έχουμε πολλούς Κερινιώτες στην Λεμεσόν και όλους τους χαρακτηρίζει αυτή η συμπεριφορά, ο ήρεμος ο χαρακτήρας, ο πράος ο χαρακτήρας. Και πιστεύω εγώ ότι είναι η ομορφιά του τόπου μας που μας έχει δώσει την προσωπικότητα την οποία μεταφέρουμε τώρα. Και αυτό που είπε ο Γλάφκος για την μεταφορά όλων των εμπειριών μας στην νεότερη γενιά. Δυστυχώς η γενιά μας φεύγει, μας πιέζει ο χρόνος και θα πρέπει να μεταδώσουμε όσον το δυνατόν περισσότερα, να μεταδώσουμε τη σκυτάλη στην νεότερη γενιά. Και αν πει απόψε είναι ένας τρόπος να το κάνουμε αυτό και το γεγονός ότι εμπλέκουμε και όλους τους Κερινιώτες τους όπου γης, αυτό το πράγμα ενισχύει την προσπάθεια. Μάλιστα. Και πιστεύω εγώ ότι θα αφήσει κάτι σημαντικό πίσω της αυτή η εκπομπή και ελπίζω να έχουμε την ανταπόκριση και των συμπατριωτών μας, των συμπολιτών μας από τις άλλες υπήρους για να συνδράμουν και να βγάλουμε κάτι το ωραίο. Πριν πάω στο Σιμάκι να βγάλουμε και τον Κωνσταντίνο Σχίζα που είναι στην τηλεφωνική γραμμή, τον ακούμε, καλησπέρα σε εμάς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πολύ συγκινημένος να βλέπω όλους τους Κερινιώτες μαζεμένους εκεί πέρα, ειδικά την αδερφό τεχνή μου με την κιθάρα της, το Σιμάκι, το Γλάφκο, που καθόμαστε στο Μίχαλο τα Σαββατοκυριακά και απολαμβάναμε τις μπυρίτσες μας. Όχι μόνο. Όχι μόνο, λάλη ασύμβαση. Όχι μόνο.
στο Παμπού, στο Πρίστολ, τι να σας πω. Πολύ συγκινημένος, παιδιά. Να είστε καλά, κύριε Σχίζα, να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Και οι γραμμές είναι ανοιχτές, φίλες και φίλοι, αγαπητοί τηλεθεατές. Όποτε θέλετε και όπως μπορείτε, να ακούσουμε και τον κύριο Σημάκη, λοιπόν. Να σας πω κάτι επίκαιρο εγώ, για τις θύμησες. Οδηγώντας στη Λευκοσία σήμερα που έκαμε καταπληκτική εντύπωση, μια πολύ ταπεινή μικρή διαφήμιση, πολλούνται μαρίδες κυπριακές 7 ευρώ το κιλό. Τώρα είναι εποχή αρχάς Μαρτίου που οι μαρίδες ερχόντουσαν στην Κερινιά για να μας γεννήσουν, πάντα στις αρχές του Μαρτίου και πάντα στην περιοχή του Αγίου Φανουρίου, απέναντι από τον Άγιο Γεώργιο της Κερίνιας. Ήταν γιορτή για όλη την Κερίνια. Ο κόσμος έτρωε φτηνό ψάρι, οι ψαράδες και οι εργάτες του λιμανιού εκέρδιζαν λεφτά σχεδόν για να βγάλουν τον χρόνο, και τότε την πουλούσαν, νομίζω, ένα σελήνη. Ένα σελήνη την ΟΚΑΜ. Τρέχουν τα σάλια μου. Μάλιστα. Να ακούσουμε τον Μπάμπο και την κυρία Παναγιώτα σε αυτά τα πρώτα σχόλια, σε αυτές τις πρώτες αντιδράσεις. Τι θυμάστε, τι θυμάστε, αναμνήσεις. Και ο σκύλος σας είναι αυτός. Ε? Αναμνήσεις, Κώστα. Αναμνήσεις, λοιπόν. Έτσι. Τι αναμνήσεις, εγώ πάω στο κρεβάτι μου στην Ποτσουάνα, αλλά κοιμάμαι σε Κερίνια. Για 39 χρόνια τώρα. Φοβερό αυτό που λες. Φοβερό αυτό που λες. Έτσι σου λέω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό δεν αλλάζει με τίποτα. Τώρα αναμνήσεις, μπορώ να πω πιο πολλά από αυτό. Αυτό τα λέει όλα. Η κυρία, πέστε μας, και η κυρία Παναγιώτα, ό,τι θέλετε. Με το Σημάκι την Μαρίδα θυμάμαι, γιατί εμείς ζούσαμε στο λιμάνι που επόντουσαν οι βάρκες και με έστελε η μάμα μου με μια κούπα μεγάλη και πήγαινα στο θειό μας τον Ποντή, μου έλεγε «Έλα Παναγιώτα μου να σου γεμίσω την κούπα» και μου διάλεγε τα καλύτερα ψάρια. Τον καιρό της Μαρίδας θυμάμαι τη μάνα μας που μας έκανε φρέσκα τηγανητή Μαρίδα. Μας κάνανε παρίδα σαπόρο. Τι να πω. Είναι τόσες πολλές οι αναμνήσεις, τόσα πολλά. Και τώρα που βλέπω αυτούς τους φίλους με τα παιδιά που έχω μεγαλώσει, είμαι πολύ συγκινημένος ο Κώστα μου. Πάρα πολύ με συγκινεί αυτό το πρόγραμμα. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσάς και το στούντιο φυσικά, όλους που δηλώνουν πίσω από το Παρασκήνια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Δήμαρχε, Κώστα, ναι, να πω κάτι, ναι, Τάκη μου. Ναι. Μια και μιλούμε για τη Μαρίδα και μια και μιλούμε για αναμνήσεις. Θα πω μια ανάμνηση η οποία ακούεται, θα ακουστεί μάλλον εξωπραγματική. Η Μαρίδα που είπε ο Σίμος, που ερχόταν κοπάδια ολόκληρα και ήταν αφρόψαρο στην επιφάνεια της θάλασσας, μια φορά στα ανοιχτά της Κερίνιας είχε ένα ανεμοστρόβιλο. Και ο ανεμοστρόβιλος έπαιρνε από τη θάλασσα και ανύψωσε στον αέρα μαρίδες και εμείς στο λιμάνι σε κάποια στιγμή άρχισε να βρέχει μαρίδες. Αυτά τα θαύματα συνέβαινα στην Κερίνια. Δεν το είδα αλλά το άκουσα. Το άκουσα και από άλλη μπήλη. Έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή τον Μιχάλη Δημοσθένους, να τον ακούσουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα στους φιλοξενωμένους σου και ιδιαίτερα στον δήμαρχο μας, τον φίλο μου τον Καριόλου. Ωραίες αναμνήσεις, η Κερίνια ποτέ δεν θα τη ξεχάσουμε. Χαιρόμαστε το πρόγραμμα γιατί είναι καιρός πλέον να επαναφέρουμε τις μνήμες μας, γιατί η Κερίνια ανήκει στο νόμιμο κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας και πρέπει κάποιοι ξένοι και κάποιοι εισβολείς να το καταλάβουν ότι είναι προσωρινά εκεί και οφείλουν να ετοιμαστούν για την αναχώρησή τους. Η Κύπρος θα ζήσει με έναν δήμαρχο όπως το φίλο τον Καριόλου. Συνεχίζουμε τον αγώνα και η Κερίνια μας θα είναι έτοιμη να μας υποδεχτεί, γιατί θέλω να ξαναπάω στο νησί της να κάνω μπάνιο εκεί στου φίλου μου του συγγενή του Σχίζα. Ευχαριστώ και χαιρόμαστε. Ευχαριστώ, το πρόγραμμα σας και ξανά σας χαιρόμαστε. Ευχαριστούμε, κύριε Δημοσθένους. Να ακούσουμε για την Παναγιώτα Ζένιου. Κυρία Ζένιου, ακούμε.
Ναι, καλησπέρα κύριε Καραγαμπίδη. Από πού μας παίρνετε? Από Λονδίνο μιλώ, το κατάλαβα. Η γνωστή ξεριζωμένη λεμονιά. Μάλιστα, ναι, καλησπέρα, ναι, τι γίνεστε, πώς πραγματικά είστε. Είμαι τόσο συγκινημένη και εύχομαι να μπορέσω να μιλήσω. Επίσης να χαιρετήσω, να καλησπερίσω και τον αγαπητό δήμαρχο της Κερίνιας, κύριο Καριόλου, και όλους τους συντελεστές εκεί, τους παρευρισέντες. Κύριε Χαραλαμπίδη, εγώ θα πω το χαιρετισμό μου, σε παρακαλώ, μισό λεπτό με ένα ποίημα. Η φλόγα της επιστροφής, η φλόγα της επιστροφής στην καρδιά μου σαν ανάβει, τότε με την ποίησή μου αρματώνω το καράβι. Με άσπρα πανιά τον τίνω και σημαία την ελπίδα, και προορισμό μου έχω την κατεχόμενη πατρίδα. Επιβάτες το καράβι είναι όλη η προσφυγιά, ο Νικόλας καπετάνιος μ' οδηγώ την Παναγιά. Έχει το καράβι ναύτες του Χριστού τους μαθητές, την Αγιά Κόρη να γλιτώσουν απ' τους βαρβάρους πειρατές. Η θάλασσα γαλινεύει, παίρνει θάρρος η καρδιά, αφού έχουμε μαζί μας τη μητέρα Παναγιά. Και τα χείλη ψιθυρίζουν στο Θεό μια προσευχή, να τελειώσει στο νησί μας η σκλαβιά και η κατοχή. Και όταν το καράβι αράξει στις Κερίνια στην Αγκάλη, εκκλησάκι σε να χτίσω εκεί πλάι στα Κρογιάλη. Της Λευτεριάς το εκκλησάκι σε ένα μας χωράει όλους, και θα το αφιερώσω εις τους 12 Αποστόλους. Χρέος και τάμα της ψυχής, τη φλόγα της επιστροφής κανείς δεν θα τη σβήσει, όσο κι αν είναι δυνατός, όσο κι αν προσπαθήσει. Σας χαιρετώ, αδέλφια μου, μονιασμένη και αγαπημένη. Χαιρετώ και το ΡΙΚ και παρακαλώ να δώσει και άλλα, άλλα στέχη και άλλα βήματα να μιλήσουμε για την Κερίνια. Γιατί όλον αυτόν τον καιρό ψάχνω εξέδρε να μιλήσω για την Κερίνια και δεν έβρισκα. Σας ευχαριστώ με όλη μου την αγάπη. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κυρία Λεμονιά. Να είσαι καλά. Ο Κώστας ο Ραγουζέος, το βιβλιοπωλείο που αναφέρατε, ναι, είναι θείος μου. Μάλιστα. Να είστε καλά. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Να ακούμε και τον Μάριο Χαραλαμπίδη, Δημοτικό Σύμβουλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Χαραλαμπίδη. Συνολό. Χαίρο όλους που σχεδίασαν και έκαναν αυτή την εκπομπή, διότι η μνήμη της Κερίνιας πρέπει να μείνει άσβεστη σε όλους. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε την Κερίνια μας. Και αν ξεχάσουμε, δεν θα υπάρχει επιστροφή. Πρέπει κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε λεπτό, παντού να αναφέρουμε την Κερίνια. Και εύχομαι και οι νέοι πολιτικοί μας σήμερα, η νέα κυβέρνηση, να την βάλει και αυτή στο στόμα τους Κερίνια επιστροφή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Χαραλαμπίδη. Να ακούσουμε τώρα τη Χρυσάνθη μας, έτσι ένα τραγούδι για... Πάμε. Ανάψω απόψε ένα κερί με μουσική λυπητερή, Κερίνια μου. Να έρθει το φως και να με βρει, να ανοίξει μνήμη την πληγή, Κερίνια μου. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μες του σπιτιού μου την αυλή, Κερίνια μου, Κερίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί, Κερίνια μου, Κερίνια μου. Ύστερα θα έρθει μια βροχή σαν ζυγαριά, σαν αντοχή, Κερίνια μου. Οι νότες στέγμα θα ανεβούν, με μαϊσταγόνες θα μας βρουν, Κερίνια μου. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μες του σπιτιού μου την αυλή,
Κερίνια μου, Κερίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί. Κερίνια μου, Κερίνια μου. Ποιος μας πληγώνει, ποιος μας πονά, ποιος μαχαιρώνει, ποιος μας πληγώνει, ποιος μας πονά, ποιος μας απόδημοι μας σε χειροκροτούν τώρα, να το ξέρεις. Να ζήσεις. Χαιρομένο για όλους χαιρομένο. Αυτούς. Του Παντελή Θαλασσινού. Ε? Μπράβο σου. Έβγε δημόσια, έτσι. Είσαι υπέροχη φωνή. Παγκόσμιον έβγε. Έτσι. Κερίνιο του. Global. Κερίνιο του, ναι. Ασφαλώς. Εγγονή του Σιμού του Σχίζα. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο. Περήφανη. Που είχε το Snake Island. Μπράβο. Να τα, κύριε Δήμαρχε. Λύσω στον Εχιδνό. Μάλιστα. Ο τόπος που αράζαμε πάντα, ναι. Γιατί ήταν απάνεμος, πάντα ο άνεμος στην Κερίνια, γι' αυτόν τους λέω, στη Λάρνακα, στη Λεμεσόν, η θάλασσα κινείται ανάποδα. Στην Κερίνια η θάλασσα κινείται ίσα. Δηλαδή, από αριστερά προς τα δεξιά, όταν κοιτάς τη θάλασσα. Έτσι, πίσω από την Ίσον τον Εχιδνό, καθώς φυσούσε ο Δυτικός, πάντα έκοβε, ρίχναμε την Άγκυρα, και εκεί γινόντουσαν όλες οι καταδύσεις των αρχαρίων, γύρω στα 5 με 10 μέτρα βάθος εκεί. Δυστυχώς, από εκεί ήταν και ο τόπος που μας είχαν πάρει το 1974 οι Τούρκοι στην Τουρκία. Αλλά πάντοτε το νησί είναι σήμα κατά τεθέν, γιατί ακόμα και στου κατακλυσμού πολλές φορές που ξεκινούσαμε για ιστιοδρομίες, έπρεπε να έρθουμε στο νησί, να δώσουμε γύρω πριν συνδεθεί η ξηρά με το νησί και να επιστρέψουμε πίσω στην Κερίνια. Επίσης οι πολύ δεινοί ψαροτουφεκάδες ξεκινούσαν από την Κερίνια και πήγαιναν μέχρι και το νησί, μέχρι το Snake Island, γυρίζοντας πίσω με αρκετά δυνατές ψαριές. Κύριε Γιάννη, ο Δήμαρχος νομίζω άρχισε και τα ξεδιπλώνει σωστά, έτσι. Μας φορτίζει, πολύ. Μας συγκινεί, να. Μας μεθά. Από... Να προσθέσω στο νησί και τα υπέροχα ματσικόρυδα που έβγαζε και πηγαίναμε, ήταν το άλλο πράγμα, είχε μια βλάστηση ιδιότυπη εκεί και το χώμα πολύ ωραίο και μανιτάρια ωραία στο νησί βέβαια. Έτσι. Μικρή, τι ακούς εδώ, πώς τα ακούς αυτά όλα? It reminds me of the stories my family always used to tell me when we were growing up of πάντα their lives. Σου μιλούσαν, έτσι, ναι. Πάντα ήθελα να ακούσω ιστορίες για την Κερίνια. Την κουβαλάς την Κερίνια μέσα σου και εσύ, ναι. Στα γονίδια σου, άρα ναι. Δεν φοβάσαι, δεν φοβάσαι. Τάκη. Τώρα μια και μιλούμε για θάλασσα, να αρχίσει ο Γλαύκος με το ψάρεμα, αλλά για μας τους μικρούς κερινιώτες, έναν σημαντικό μέρος της καλοκαιρινής ζωής μας ήταν το μέρος που πηγαίναμε για κολύμπι. Τα πρώτα χρόνια, όταν το λιμάνι δεν είχε την κίνηση που είχε και ήταν ακόμα ανοιχτό το στόμιο προς το βορρά, ο τόπος που πηγαίναμε για τον μπάνιο μας ήταν η αμμουδιά στο λιμάνι της Κερίνιας. Μετά σιγά σιγά, όταν έκλεισε το λιμάνι, μετακινηθήκαμε άλλοι οι πανοκερινιώτες προς τα Φίτια, δεξιά πίσω από το κάστρο, και οι κατοκερινιώτες προς τα αριστερά, προς τη Τσακυλερή. Βέβαια, μετά που αναπτύχθηκε ο τουρισμός, ήρθε και το Κομπονίστι να προσθεθεί στις επιλογές μας σε ό,τι αφορά το κολύμπι. Και έτσι είχαμε έναν εύρος παραλίας μεγάλη στο τέλος και ο κάθε ένας πήγαινε εκεί που του άρεσε, εκεί που ήθελε, για να βρει τους φίλους του και να απολαύσουν το καλοκαίρι τους, τα μπάνια τους και την δροσιά της κερινιώτικης θάλασσας. Αλλά την ίδια στιγμή και ένας κόσμος ολόκληρος. Ακριβώς, ενώ στην αρχή η Κερίνια ήταν μια μικρή αγκαλιά, η αγκαλιά του λιμανιού, διότι το λιμάνι μας ήταν μια μικρή αγκαλιά. Σιγά σιγά με την ανάπτυξη εξανοίχθηκε προς τα έξω
και βγήκαμε και προς τα δεξιά και προς τα αριστερά με δύο εκκλησίες να οριοθετούν την Κερίνια. Είχαμε την Γλυκιώτισσα στα δυτικά και την Χρυσοκάβανη στα ανατολικά. Μαζί μας εδώ είναι και ο Σπύρος Κλεάνθους από την Αγγλία. Καλησπέρα. Γεια σας, Σπύρο. Κύριε Κλεάνθους. Το παγερό Λονδίνο. Το παγερό είναι παγερό τελικά. Είναι παγερό, μισκή, όπως πάντα. Ενώ στην Ποτσουάνα είναι ζέστη, λένε τα παιδιά, ο Πάμπος και η Παναγιώτη. Γι' αυτό να σπίσαν και τα μαλλιά του φίλου μου του Πάμπου. Και τα δικά μου. Κύριε Πάμπο, ασπίσαν τα μαλλιά σου. Λοιπόν, πώς είναι εκεί, πώς νιώθετε, τι θυμάστε, τι... Κοιτάξτε, θυμάμαι, ήρθα στο Λονδίνο τις 30 Νοεμβρίου του 1970, με το κόμπορ των Κυπριακών αερογραμμών, με συνοδόν τον φίλο μου εκεί και συμμαχητή Σίμωνα. Ήταν ένα κάτι το άλλο την εποχή εκείνη, εχιόνιζε και μόλις εγκατέβηκα από το αεροπλάνο στο Σίμω, πρέπει να επιστρέψω αύριο στην Κύπρο. Υπάρχει φιλία μεγάλη δηλαδή με τον Σίμω, κύριε Σπύρο, έτσι. Άρχισε γρήγορα. Αστεναχώριστη στο λιμάνι, πάντοτε. Τώρα φυσικά έχουν περάσει σχεδόν 40 χρόνια που είμαι εδώ στο Λονδίνο. Πέστε μας μια ιστορία πριν πείτε για το Λονδίνο. Έχω ερωτευτεί αυτή τη χώρα. Οι μνήμες μου πάντοτε... Μάλιστα. Ναι, έλα Σιμάκη μου, έλα, θύμισες ωραίες αυτή τη φιλία, τη συγκινητική, γιατί ο φίλος μας ο Σπύρος είναι φορτισμένος. Ναι, και εγώ είμαι φορτισμένος. Μια φιλία που άρχισε σχεδόν από τον Υπηαγωγείο και συνεχίζεται ακόμη. Μας συνδέουν πάρα πολλά με τον Σπύρο. Η εικόνα του Σπύρου για μένα είναι πάντα ξυπόλυτος, κοντό παντελόνι, γαλάμι στο χέρι να ψαρεύει. Αν ζήσω ακόμα 200 χρόνια, έτσι να το θυμάμαι. Τι ωραίος που είσαι. Τι ωραίοι που είστε όλοι. Ναι, κύριε για τον πατέρα του Σπύρου. Ο πατέρας του Σπύρου ήταν ένας από τους καλύτερους εργάτες της θάλασσας, θα τον έλεγα. Ήταν ο μάστρεπος της του Κλεαθή, έτσι είναι, ήταν γνωστός στους εντός των τείχων, ναι. Έτσι Κερινιώτες, και κατήχε τα πάντα, από ψαρά, από ψάρεμα, από... Ζωντανή εγκυκλοπαίδεια. Ζωντανή εγκυκλοπαίδεια. Δηλαδή και ακριβώς τώρα ήθελα να απευθυνθώ και στο Σπύρο, αρχίσαμε ήδη με τον Σίμων να γράφουμε κάτι και θα το θέλουμε τη βοήθεια του. Για να το τελειώσουμε, αξίζει τον κόπο να μάθουν οι νέοι για αυτούς τους ανθρώπους. Κύριε Πάμπο και κυρία Παναγιώτα μαζί και Σπύρο. Έλα Σπύρο μου, έλα. Ναι, ναι, είμαι πάλι μαζί σας. Έτσι, ναι. Συνέχισε. Μου λέτε, είμαι εδώ στο Λονδίνο 40 χρόνια, ουδέποτε έχω αγαπήσει πραγματικά αυτήν την χώρα. Η αγάπη μου είναι στην Κύπρο, στην Κερίνια. Είχα ακούσει προηγουμένως τον φίλο Γλάφκο να μιλά για να μεταδώσει τις τιμές και τις τίμησες μας στις νεότερες γενιές. Αυτόν το κάνουν και ενώ οπωσδήποτε την αγαπή και Γλάφκο. Αλλά τι χρειάζεται να πράξει την δική σας κάτω στην Κύπρο. Είναι... Δυστυχώς η γραμμή μας δεν είναι καλή. Η οποία θα εμπεδώσει στους νέους μας την επιθυμία για επιστροφή στην Κερίνια. Μάλιστα. Ευχαριστούμε Σπύρο, ευχαριστούμε. Καλή δύναμη, καλούς αγώνες μέσα μας και έξω μας, Δήμαρχε. Περί αυτού πρόκειται η ύπαρξη μας ολόκληρη. Αξιοπρέπεια και αυτοσεβασμός για ό,τι κουβαλάμε. Είναι, όπως βλέπετε και εσείς, δύσκολο να αποφύγουμε το τεράστιο, αν θέλετε, την τεράστια έγνοια μας. Όπως το είπε και ο Τάκης, ότι ο χρόνος περνάει και έχουμε φτάσει, θα έλεγα, ίσως και στα όρια του πανικού, με την έννοια ότι πρέπει άμεσα να περάσουμε όλα αυτά τα βιώματα
και να ξεκινήσουμε με κάποιον πολύ δύσκολο τρόπο, παραδέχομαι να δημιουργούμε ξανά βιωματικούς Κερινιώτες, οι οποίοι να γνωρίσουν την Κερίνια, να γνωρίσουν το σπίτι, το δικό τους το σπίτι, του πατέρα, της θείας, του θείου, να ξέρουν ότι το χωράφι είναι δικό τους το χωράφι, να ξέρουν πώς είναι η θάλασσα, το κάστρο, ο κούλας, να αναγνωρίζουν όταν μας ακούν να μιλούμε, να καταλαβαίνουν τι λέμε, να ξέρουν τα τοπονύμια, την ιστορία, αλλά πέραν αυτού, δυστυχώς, η νεολαία μας πρέπει να αποκτήσει βιώματα και το δυστυχώς κρύβεται πίσω από την κατοχή. Δεν μπορούν να αποκτήσουν αυτά τα βιώματα εύκολα, χωρίς θυσίες, αν δεν ξεπεράσουν το πρόβλημα της κατοχής. Πρέπει να νικήσουμε την κατοχή. Και αυτό εξαρτάται από μας εξ ολοκλήρου. Δεν εξαρτάται από τους Τούρκους ή οποιουσδήποτε άλλος. Το να νικήσουμε την κατοχή είναι μεγάλη κουβέντα. Θέλει πάρα πολλές απίστευτες θυσίες και εξευτελισμούς, μπορεί να πω. Αλλά ο στόχος για να μεταφορά μνήμης και μεταφορά βιωμάτων στα παιδιά μας πρέπει να γίνει ένας στόχος ο οποίος να μην μπορεί να πληγεί από οποιοδήποτε άλλο συναίσθημα. Πρέπει να κάνουμε την καρδιά μας πέτρα και να υπερβούμε αυτό το εμπόδιο της κατοχής, ούτως ώστε να προλάβουμε να δημιουργήσουμε μια νέα γενιά βιωματικών Κερινιωτών. Υπέροχα αυτά που λες. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Έχουμε τηλεφωνικές, τηλέφωνα, είναι ο Σάββας Τούπας, ο Αντιδήμαρχος Λεμεσού, σωστά. Έχουμε τηλεφωνικές. Καλησπέρα σας. Θέλω να συγχαρώ τον ελεύθερο πολιορκημένο Δήμαρχο της Κερινιάς και τους υπόλοιπους εκεί, αδούλωτους ανθρώπους που παλεύουν τόσα χρόνια. Είναι με μεγάλη συγκίνηση που παρακολουθούμε από ψυχή χαραγαντήρια αυτή την εκπομπή και να στείλουμε και εμείς το μήνυμα ότι αντλούμε δυνάμεις από αυτούς τους ανθρώπους. Τους γνωρίσαμε εδώ στη Λεμεσό και νιώθουμε και εμείς Κερινιώτες όταν τους ακούμε να μιλούν για την πατρίδα τους, για τον τόπο τους. Και αρκεί να πω ότι εγώ πριν ακριβώς 40 χρόνια είχα επισκεφθεί την Κερίνια σαν νιώπαντρος να κάνω το μήνα του μέλητου μου στο ωραίο λιμανάκι της, στο 5 μίλι. Πήγαμε το λεωφορείο της Λάμπουσα εκεί, δεν είχαμε τότε αυτοκίνητα δικά μας, είμαστε όλοι οι Κύπρος, ξέρετε πως βλέπω τα τώρα και συγκινούμε. Κύριο που έχει σημασία είναι ψηλά τη σημαία όλοι οι Κερινιώτες και είμαστε δίπλα σας μέχρι την επιστροφή. Νιώθουμε και εμείς ότι η αδικία δεν πρέπει να επικρατήσει σε αυτήν την εσχατιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει, φυλάμε όλοι μαζί θερμοβίδες με επικεφαλής τον Δήμαρχο, τον Δημοτικό Συμβούλιο Κερίνιας, αλλά και τους αδούλωτους Κερινιώτες. Καληνύχτα σας και κουράγιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα λόγια σου. Βάλσαμο και δύναμη. Πάμε στον Γρηγόρη Καναμά. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Συμμαθητής. Καλησπέρα όλη την παρέα εκεί. Σας βλέπουμε εμείς από την Αθήνα. Βλέπω τον συμμαθητή μου, τον Γλάφκο τον Καριόλου. Γεια σου, Γρηγόρη μου. Και σε θυμήθηκα, είπε για το καίκι που βγαίνανε και αράζανε στο νησί και θυμήθηκα την αποφύτησή μας από το γυμνάσιο της Κερίνιας το 1970 που πήραμε το καράβι, αν θυμάστε Γλάφκο, όταν γινόταν τις εξετάσεις και πήγαμε και ψαρέψαμε και μετά το αράξαμε εκεί στο νησί ακριβώς και βγήκαμε στην παραλία και ψήσαμε τα ψάρια και κάτσαμε όλοι με την πειρατική μας σημαία και θυμόμαστε όλα τα σημαίες και όλα τα γεγονότα. Εκείνο που θέλω να σε διαβεβαιώσω, Γλάφκο, είναι ότι η προσπάθεια που κάνεις για να μην ξεχάσουμε την Κερίνια εμείς και τα παιδιά μας, σε διαβεβαιώ ότι απόψε συγκινήθηκα βαθύτατα όταν τα δυο μου παιδιά μου πήραν τηλέφωνο και μου λένε «Πατέρα, έχει εκπομπή για την Κερίνια, μην τη χάσεις». Ναι. Ήδη παρακολουθούν και μας ενημερώνουν. Θέλω να ξέρετε ότι εμείς μεταδώσαμε στα παιδιά μας αυτή την αγάπη για την Κερίνια. Εκείνο που χρειάζεται είναι οι Κερινιώτες, ξέρω ότι δεν θα ξεχάσουμε ποτέ την Κερίνια. Εκείνο που χρειάζεται είναι να μην μας ξεχάσει η κυβέρνηση. Βλέποντας τις εξελίξεις παρακολουθούμε ότι ξεχνάνε όλη την Κερίνια. Δεν θυμούνται την Κερίνια. Θυμούνται όλες τις άλλες περιοχές και χωρίζουν τους πρόσφυγες σε Κερινιώτες, σε Αμποχριστιανούς και σε μορφλίτες και ξέρω εγώ. Όλοι είμαστε πρόσφυγες. Και όλοι πρέπει να έχουμε την ίδια μοίρα και να γυρίσουμε πίσω στα εδάφη μας.
και όχι να μας χωρίζουν. Πρέπει να μας ενώνουν για όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Εμείς είμαστε πάντα εδώ δίπλα σας και ό,τι χρειαστεί, ξέρετε ότι είμαστε πάντα για να βοηθήσουμε. Ζούμε και αναπνέουμε για να γυρίσουμε πίσω σε αυτή την γερίνια για να μην ξεχάσουμε αυτόν τον τόπο, ούτε εμείς ούτε τα παιδιά μας. Καληνύχτα σας. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Και ο Στέλιος Θεοφάνους. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι βασικά πιο νεαρός. Είμαι βασικά ο γιος του Ντίνου του Μαύρου, του μηχανικού. Λοιπόν, εγώ βασικά όταν μιλώ για την Κερίνια, ακόμα τώρα λέω και το συγκινούμε, διότι τράβησαμε σαν οικογένεια. Βασικά είμαστε οι πρώτοι που φάμε την τουρκική εισβολή εκεί την εποχή, η μαύρη μέρα. Αλλά εκείνο που ήθελα μια παράκληση, το είπα ξανά στον κύριο Καριόλου όταν ήταν υποψηφίος για δήμαρχος. Θεωρώ ότι ο Κερινιώτης δεν έχει τη συμπαράσταση που πρέπει να έχει από το ίδιο το δημαρχείο. Ειδικά εδώ στη Λεμεσό, στην Πάφο. Βλέποντας, γυρίζοντας, βλέπω Κερινιώτες οι οποίοι, πώς να σου το πω, είναι πολύ ξεχασμένοι, ταλαιπωρημένοι και δεν ξέρω, ειδικά και τώρα με την περίοδο της κρίσης, ακόμα είναι χειρότερη η κατάσταση. Ευελπιστώ στο Δημαρχείο, ευελπιστώ ότι πρέπει εσείς οι ίδιοι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, ό,τι μπορούμε δηλαδή να βοηθήσουμε, αυτόν τον κόσμο. Δεν μπορούμε συνέχεια η Λευκοσία, επειδή εντάξει το Δημαρχείο είναι και στη Λευκοσία, δεν διαφωνούμε, αλλά όμως την άλλη, ο κόσμος είναι ξεχασμένος. Αν γυρίσετε στους οικισμούς, στους αυτοστεγάσεις, όπου υπάρχει η Κερινιώτης, θα το δείτε και θα... Αυτό που γίνεται απόψε, κύριε Θεοφάνους, σε διακόπτω κιόλας για να σε βοηθήσω και να στηρίξω τον λόγο σου. Αυτό που γίνεται απόψε, νομίζω είναι ό,τι καλύτερο για αυτά που λες. Μπράβο κύριε Χαλαμπίδη, ακριβώς. Από όλους εδώ, όλους μας. Αλλά όμως θέλουμε τη δική σας συμπαράσταση κύριε Καριόλου. Μάλιστα. Εσάς και το Δημοτικό Συμβουλίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είσαι καλά. Αν μου επιτρέπεις, παρακαλώ. Αν δεν έχουμε κάποιον άλλο, ακριβώς αυτό που έθιξε ο γιος του Ντίνου είναι εξαιρετικά σοβαρό και σημαντικό. Δείχνει ποιον ήταν το μεγαλύτερο μας πρόβλημα μετά την εισβολή, η διασπορά του κόσμου σε όλα τα σημεία του κόσμου, όχι μόνο της Κύπρου. Και η δυσκολία που αντιμετωπίζουμε εμείς σήμερα με ένα ή δύο άτομα προσωπικό σαν δημαρχείο, να μαζέψουμε όλον αυτόν τον κόσμο. Έχουμε για παράδειγμα 500 Κερινιώτες στην... Και κακός είναι που ονομαζόμεθα Κερινιώτες και εννοούμε την πόλη μόνο. Είμαστε γύρω στις 35.000 όλη η επαρχία και όλοι είμαστε Κερινιώτες. Αλλά θίγει ακριβώς ένα τεράστιο πρόβλημα που δημιουργήθηκε αμέσως μετά την εισβολή. Το σπάσιμο δηλαδή της σπονδυλικής στήλης του κοινωνικού ιστού με αποτέλεσμα να είναι πολύ δύσκολο να τους εντοπίσουν. Ενώ το μήνυμα δόθηκε ήδη με το... Την αναφορά ποιος είναι, όλοι με ένα στόμα, μικρή, μεγάλη, είπατε, α! Τον εντοπίσαμε. Αμέσως. Επίσης, το πρόβλημα το τεράστιο με τη Μητρογονία και την Πατρογονία. Μάλιστα. Εμείς ξέρουμε από το Υπουργείο Εσωτερικών μόνο τους εκ Πατρογονίας. Ενώ οι εκ Μητρογονίας Κερινιώτες μπορεί να είναι δύο φορές περισσότεροι. Μάλιστα. Αλλά εγώ θα έλεγα, το πρόβλημα μπορεί να λυθεί εν μέρη με επικοινωνία μαζί μας. Μάλιστα, και έχετε την ιστοσελίδα. Ακριβώς. Μαζί με τα είναι άλλα. Το Kyrenians Global που σας είχα να πει. Να το δώσουμε και να το γράψουμε αν θέλετε. Ναι. Πέστε το. Στην ουσία, για να μπορούμε να επικοινωνούμε με όλους τους Κερινιώτες, αυτούς που έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο, λυπούμε να πω, γιατί δεν είναι όλοι που μπορούν. Ναι. Έχουμε δημιουργήσει μια ειδική, έναν group που ονομάζεται Kyrenians Globally, δηλαδή Κερινιώτες ανά τον κόσμο, και μπορεί κάποιος από τον υπολογιστή του μέσω του Facebook να μπει μέσα, να το πληκτρολογήσει αυτό και να μας βρει και σιγά σιγά να ενταχθεί μέσα. Μάλιστα. Σήμερα έχουμε γύρω στην ηλεκτρονική Κερίνια, αν θέλετε, γύρω στους 460 Κερινιώτες από όλα τα μέρη του κόσμου. Αλλά το πρόβλημα που έθιξε ο φίλος δεν ήταν αυτό.
Δεν είναι, σίγουρα. Το πρόβλημα είναι, είναι εδώ μπροστά που... μας, μέσα στην Κύπρο την ίδια. Ναι, είναι και εξαιρετικά. Προσπαθούμε να το λύσουμε. Έτσι. Νομίζω η Χρυσάνθη θα ανεβάσει και άλλο τα πράγματα. Έλα. Έκανα ταξίδια μακρινά. Τα χρόνια μου ήταν ρίζες, ήταν δέντερα. Που τάντησε με φύλλα η καρδιά και τα άφησε να ανθίζουν μες στην πέτρα. Δεν έκανα ταξίδια μακρινά. Οι άνθρωποι που αγάπησα ήταν δάση. Οι φίλοι μου φεγγάρια ήταν νησιά που δίψασε η καρδιά μου να τα ψάξει. Που δίψασε η καρδιά μου να τα ψάξει. Το πιο μακρύ ταξίδι μου εσύ. Η νύχτα εσύ, το όνειρο της μέρας. Μικρή πατρίδα σώμα μου κι αρχή. Εσύ, ανάσα μου κι αέρας. Γη μου εσύ, ανάσα μου κι αέρας. Δεν έκανα ταξίδια μακρινά. Ταξίδεψε η καρδιά κι αυτό μου φτάνει. Σε όνειρα, σε αισθήματα υγρά. Το μυστικό τον κόσμο να ανασάνει. Το μυστικό τον κόσμο να ανασάνει. Το πιο μακρύ ταξίδι μου εσύ. Η νύχτα εσύ, το όνειρο της μέρας. Μικρή πατρίδα σώμα μου κι αρχή. Η γη μου εσύ, ανάσα μου κι αέρας. Η γη μου εσύ, ανάσα μου κι αέρας. Μπράβο, μπράβο. Πάμε να δούμε μια σειρά από φωτογραφίες, νομίζω. Και να θυμηθείτε όλοι. Ναι, του Γιάννη ίσως, ναι. Ε, για να δούμε. Για να δούμε. Και να μιλούμε και να... Έχει ναι. Μια που εθίξαμε. Ναι, να την είδα προηγουμένως. Πάμε να τα δούμε. Μάλιστα. Α, κατακλυσμός. Να, εδώ είναι... Λοιπόν. Πολύ σειρός η σειρός. Μπορείτε όποιος θέλει να παίρνει το λόγο και να μας τα αφηγήσει. Σε πρώτο πλάνο είναι η μητέρα μου με την... Το σπίτι μας, το πατρικό, είναι αυτό που φαίνεται. Ναι. Τι τοποθεσία είναι το περίφημο Τυχούδι. Το Τυχούδι. Ένα πέρασμα που οδηγούσε από την οδό Κωνσταντινούπολεως στην Αχτήν Κανάρη. Τελωνείο. Μάλιστα. Το τελωνείο στο βάθος και ο παλιός φάρος. Με τη μεγάλη σημαία.
Εδώ. Είναι εκδήλωση στο, στην αυλή του κάστρου μετά από το 1960. Η, καταρχήν ξεκινώντας από τους εορτασμούς του το νυχτερινό πρόγραμμα του κατακλυσμού μεταφέρθηκε από τον Γάση Πράξαντρος μέσα στην αυλή του κάστρου. Μάλιστα. Και τα πρώτα χρόνια ετοιμούσε τις εκδηλώσεις με την παρουσία του και ο Μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος ο Μακάριος και μετά εκαθιερώθηκε σαν χώρος διοργάνωση εκδηλώσεων φιλαρμονικές ορχήστρες, Σεν Τζον Μπαρτιρόλι από το Λονδίνο, είχαν δώσει συναυλίες, θέατρα από την Ελλάδα, τραγωδίες, το Λύκειο Ελληνίδων, ήταν ένας χώρος εκδηλώσεων. Μάλιστα. Εδώ ο πατέρας. Ο πατέρας. Ο πατέρας. Είναι ο Μακάριος ο δεύτερος ο επίσκοπος που βλέπουμε. Έτσι. Ήταν τότε Μακάριος Κυρινίας και μετά Μακάριος ο δεύτερος σαν αρχιεπίσκοπος και είναι στα θεοφάνεια του. Ο Πάκχος ήταν από τους πρώτους. Κεριμιώτες θαλασσινούς οι οποίοι ήταν οι καθιερωμένοι που βρίσκαν το σταυρόνι στα θεοφάνεια. Και όποτε πιάνε ένα οχταπόδι νοσήμος είχε προβλήματα με τον Πάκχο. Διότι τα οχταπόδια ανήκαν εδώ σε Ελλάδος. Εδώ είναι η αρχή της, είναι από τον δημοτικό κήπο της Κερίνιας, τα παγκάκι που βλέπουμε, και στο βάθος όλη η οδός Ελλάδος. Το ζαχαροπλαστείο του Σκανναβί που είπε ήταν αριστερά και του Βάσου και του Ξατέ δεξιά. Πιο κάτω αριστερά ήταν του Χατζηλαμπί το βιβλιοπωλείο. Απέναντι οι καμάρες που βλέπουμε ήταν το μαχαζί του Κέστα. Και πάει πέρα που βγαίνει έξω. Εδώ. Πάλι ο Δός Ελλάδος αλλά πιο κάτω. Δεξιά στροφή, Κατσελή. Κατσελή κάτω, μάλιστα. Εδώ δεξιά μπροστά. Ήταν το φωτογραφείο του αδερφού του Πάμπου, του Σωτήρη του Σάνιου. Ήταν το φώτο Α, και ήταν εδώ μπροστά και απέναντι είναι του Καρεφιλίδη το μαχαζί. Ναι. Αριστερά ήταν του Παπαϊρακλέους και του Βία του Αντωνιάδη. Έτσι. Δεξιά ο Κόρονος ο ποτάμος. Ναι. Οδός Ελλάδος πάλι. Κλασική οδός εδώ. Κατακλυσμός. Κατακλυσμός. Εδώ μιλούμε για πριν πόσα χρόνια, περασμένο αιώνα. Μιλούμε για τη δεκαετία του 60. Πριν τη δεκαετία του 60. Μάλιστα. Πρώτου 60. Πρώτου 60. Ανοιχτό, εδώ είναι κλειστή η είσοδος. Η επίσημη. Είναι επίσημη μπροστά από την αποβάθρα που γίνονταν και ο ληστηρός ιστός. Εδώ είναι ο κύριος Γαλακτίου που έχουμε μαζί μας σήμερα, ναι. Σε πιο πες. Νεαρή είναι έκδοση. Να την ακούσουμε λοιπόν. Έλα. Να πούμε μια μικρή ιστορία για αυτήν τη φωτογραφία. Μάλιστα. Εμείς δουλεύαμε το ζαχαροπλαστείο του Βράχα, το οποίο ήταν της θείας μου και είχε προκύψει ένα πλοίο με ναύτες. Και μόλις μπήκα στο σπίτι, ακούω τη φωνή της θείας μου, Γιαννάκη, έλα να βοηθήσεις, γιατί έχουμε πολλή δουλειά. Άφησα τα βιβλία μου και πήγα, βλέπετε με το πηλίκιο. Ο πρώτος πελάτης ήταν ένας Αμερικάνος ναύτης και παράγγειλε μία πέψικολα. Πάω, τη σερβίρω, μόλις με βλέπει ο ναύτης, έτσι φαίνεται, εξεπλάγει, μου λέει, μου κάνει νόημα, stop. Σταμάτησα εκεί, βγάζει τη φωτογραφική του. Και με φωτογράφησε. Μέχρι να του τη σερβίρω εγώ αυτή, μου δίνει τη φωτογραφία. Και τα χάσα, δεν τη ξέραμε τότε, το 61 αυτή η φωτογραφία, 61, ίσως 62, για τη Polaroid. Έχουμε τον Σωτήρη Σάνιο στο τηλέφωνο, να τον ακούσουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Σας ακούμε. Καλησπέρα Σωτήρη. Καλησπέρα. Χαιρετίζω όλη την παρέα, ξεκινώντας από τον Δήμαρχο. Πολύ ωραία η εκπομπή. Εγώ είμαι ένας από τους Κερινιώτες που είμαστε στο τελευταία στάδια για να φύγουμε. Που φεύγουμε. Και διερωτούμε όταν φύγουμε εμείς η τελευταία γενιά Κερινιωτών. Τι θα είναι οι Κερινιώτες. Ο Γλάφκος ανέφερε κάποιο πρόγραμμα, ωραίο πρόγραμμα. Να δημιουργήσουμε νέους βιωματικούς Κερινιώτες, με το οποίο συμφωνώ πληρέστατα. Αλλά εμάς τους γέρους τους Κερινιώτες θα πρέπει να μας ακούσουν, θα πρέπει να κωδικοποιηθούν οι αναμνήσεις μας. Η Κερίνια δεν
είναι το κάστρο, δεν είναι το λιμάνι, δεν είναι η οδός Ελλάδος. Η Κερίνια είναι οι άνθρωποι της και η κουλτούρα της. Κουλτούρα τους. Μάλιστα. Και... αυτό το είπαμε ήδη, έτσι, στο εισαγωγικό μας. Στο ντοκιμαντέρ το μικρό, το αφιέρωμα. Συμφωνούμε μαζί σας. Λοιπόν, νομίζω αν σε αυτό μπορούμε, μπορούμε να κάνουμε κάτι, απευθύνομαι στο Γλάφκο αυτή τη στιγμή. Γλάφκο, αν μπορούμε να μεταφυτεύσουμε στους νέους μας συναισθήματα δικά μας και ό,τι κερδίσουν από αυτά τα συναισθήματα η νεολαία μας, θα είμαστε κερδισμένοι. Μάλιστα. Σωστά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας χαιρετώ όλους με αγάπη. Να, ακούσω, να εδώ... ακούσουμε και τον κύριο Ιωακήμ. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χράμ. Ευχαριστήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Δύο πράγματα να αναφέρω, γιατί αυτοί που κάνουν, ο κ. Καριόλου ήταν μαθητής μου και όλοι είμαστε το ίδιο και γεια ζήσαμε την Κερίνια. Δάσκαλε μου. Κοιτάξτε, μου τηλεφώνησε πριν δύο εβδομάδες κάποιος από το Λέστερ της Αγγλίας και λέει, έχω ένα σχέδιο που είναι κάποιου CJ, Κώστας Ιωακήμ ήταν, και είναι του 73. Πόση αξία έχει αυτό το σχέδιο. Του λέω, η πατρίδα του έχει μεγαλύτερη αξία από οτιδήποτε σχέδιο. Έτσι. Δεύτερο πράγμα. Ο Κάβερνορ, ο κυβερνήτης της Κεπέκ, έχει έναν πίνακα της Σούζαν, που ήταν και αυτή η καθηγήτρια στο γυμνάσιο της Κερίνιας, της γυναίκας μου, και είναι πάνω στον τζάκι του, στον Καναδά. Και λέει, έστειλε μια επιστολή με το κομπιούτερ αυτό και λέει, αυτός ο ονειρεμένος τόπος πού είναι. Του τον αγόρασαν οι στρατιώτες όταν επισκέφτηκαν την Κερίνια. Λοιπόν, και το τρίτο και τελευταίο, όχι τελειώνω, όταν ήρθε ο ποιητής, ο Μακαρίνης, ο Κώστας Ομόνης, σε έκθεση της Σούζαν, έγραψε στο βιβλίο, όταν είδε εκεί όλους τους πίνακες της Κερίνιας και αυτό που δείχνετε τώρα, το φάρο, το κούλα, εκεί που μάθαμε να κολυμπούμε εκεί, είπε, αυτή η κοπέλα πολύ θα αγάπησε την Κερίνια. Μάλιστα. Είναι γραμμένο από τον Κώστα Μόντι. Ευχαριστούμε κύριε Ιωακήμ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ και άλλα προγράμματα τέτοια. Ευχαριστούμε. Κύριε Δήμαρχε, ο προβληματισμός ο προσωπικός, ο δικός μου είναι όλα αυτά και όλη η συγκίνηση, το πάθος, η συνείδηση στα πράγματα μιας κατεχόμενης γης δεν είναι τόσο εύκολο να περιγραφεί και θέλω να ξαναμοιραστώ με τους τηλεθεατές μας και με εσάς αυτό που είπατε, το ανέφεραν και στα τηλέφωνα είναι, και θέλω λίγη περισσότερη εξήγηση για τον απλό τον κόσμο. Δεν θα ξαναζήσει κανείς από τους νεότερους μέχρι ότου απελευθερωθεί ένας τόπος. Ναι. Αυτή την εμπειρία, την βιωματική εμπειρία. Όμως είναι πολύ σημαντικό η παιδεία σαν στοιχείο. Γιατί ό,τι κουβαλάτε εσείς, κουβαλάτε ουσιαστικά το ήθος μια ζωή και μια παιδεία, όπως καλή ώρα στα τηλέφωνα του δασκάλου. Επιτρέψτε μου όμως να σας πω ότι δεν είναι δυνατόν κανένας Κερινιώτης να δεχτεί οποιαδήποτε ανικανότητα ή ικανότητα του κράτους όσο αφορά. Το περιγράψατε με καλύτερο τρόπο το τι σημαίνει απελευθέρωση και είναι πολύ φιλοσοφημένο. Υπάρχει κάποιος χρόνος, κάποιο χρονικό περιθώριο μεταξύ του σήμερα και της ούτω καλούμενης λύσης του Κυπριακού ή της απελευθέρωσης. Υπάρχει κάποιο χρονικό περιθώριο, κάποια περίοδος. Αυτήν την περίοδο είναι που ζητούμε εμείς σαν Κερινιώτες να χρησιμοποιήσουμε. Δεν πάμε στη λύση ακόμη. Τη λύση στο κάτω-κάτω είναι το κράτος που θα τη βρει. Εμείς είμαστε μια μικρούτσικη τοπική αρχή και οφείλουμε στη νεολαία μας να βρούμε λύσεις πριν τη λύση.
θα υπάρχει μια περίοδος από τα σήμερα που μιλάμε μέχρι τότε που θα γίνει η Άγια Μέρα της Επιστροφής, υπάρχει κάποια περίοδος. Μέσα σε αυτή την περίοδο είμαστε υπόχρεοι, ναι, να μεταβιβάσουμε αυτά τα βιώματα. Θέλω να ρωτήσω, θέλω να ρωτήσω, δεν υπάρχει δύο νέα παιδιά εδώ, πώς εισπράτεται, how do you receive these statements or this? Πρώτα από την Χρυσάνθη, πώς τα εισπράτησε αυτό? Την Κερίνια τη θεωρώ την πόλη μου. Όταν με ρωτήσει κάποιος από πού είσαι, του λέω είμαι Κερινιώδησα. Μου λέει, μα δεν γεννήθηκες εκεί. Του λέω, γεννήθηκα μέσα από τις ιστορίες. Υπέροχο. Του παππού, πολύ συγκινητικό. Της γιαγιάς, του πατέρα. Μπράβο, κορίτσι μου. Μπράβο. Πολύ συγκινητικό. Αυτό είναι. Ναι, τι σας είχα πει. Αυτό είναι. Το χρυσό άνθος. Αλλά, μικρή, αυτό και πράγμα... μικρή Ροξάν θέλω να ακούσω. Did you understand what she said already? Where do you go? Πού γεννήθηκε, την ρωτούν. Και της είπαν, δεν γεννήθηκες στην Κερίνια. Ναι. Και τους είπε, ναι, γεννήθηκα. Πες το ξανά να τα ακούσει. Μέσα από τις ιστορίες του παππού, της γιαγιάς. Συμφωνείς? Του πατέρα. Yes. Α? Yes. Αυτό είναι. Αυτό είναι, κύριε Γιάννη. Να πω ότι τελευταία σε αυτόν τον Καϊρίνια Global κλήθηκα να γράψω και έγραψα αρκετές ιστορίες. Πολλά κομμάτια από αυτά είναι που μας μετέφεραν και εμάς η θεία, ο παππούς, η αγιά, και μας τα είπαν αμέτρητες φορές. Και το έγραψα και κάπου ότι εάν ρωτήσουν την αδερφή μου για το ίδιο πράγμα θα τους πει ακριβώς τα ίδια λόγια που έγραψα και εγώ, γιατί τα ακούσαμε αμέτρητες φορές. Αυτές οι εμπειρίες μεταφερόντουσαν από γενιά σε γενιά. Έτσι. Και είναι αυτό που είπε, ότι πρέπει να τα μεταφέρουμε και εμείς στην νεολαία. Θα ήθελα όμως, Κώστα μου, γιατί θεωρώ τεράστιο επίτευγμα, θα ήθελα τον Τάκη να μας πει δύο λόγια για την Εκκλησία μας. Θα μας πει, έχουμε στην σύνδεση με την Αυστραλία τον Ερίχο να τον ακούσουμε. Μπράβο, ευκαιρία. Θα γυρίσουμε να ακούσουμε και ένα τηλεφώνημα, ένα τηλέφωνο. Και θέλω να προλάβω για να κλείσουμε με την έκπληξη. Το τραγούδι έκπληξη, το τραγούδι κατάθεση, έτσι. Λοιπόν, να ακούσουμε πρώτα τον Ερίκο. Να τον ακούσουμε, τον βλέπουμε. Λοιπόν, Ερίκο, κύριε Ερίκο. Καλημέρα, αδέρφη. Καλημέρα, λέμε εκεί, έτσι. Ερίκο, καλημέρα. Καλησπέρα σας, ναι. Καλημέρα εδώ, καλησπέρα εκεί. Α, τι ωραία. Λοιπόν, σ' ακούμε, κύριε Ερίκο. Μας παρακολουθείς ώρα, έτσι. Όχι, μόλις τώρα με έβαλε ο Χριστός. Κερίνια, λοιπόν. Ναι, για την Κερίνια άκουσα ότι ο Γλάφκος ζήτησε από τον αδερφό μου να του μιλήσει για τον Άγιο Γεώργιο. Ναι. Βέβαια, εμείς είμαστε οι λεγόμενοι πάνω Κερινιώτες. Ναι. Είναι ο φίτου. Στην εκκλησία του Άγιο αναγιωθήκαμε. Να το πω κυπραϊκά. Αλλά εγώ θα ήθελα να αλλάξω λίγο, δεν ξέρω γιατί έχετε μιλήσει, κάτι το οποίο είναι πολύ βαθιά φυτεμένα μέσα στην καρδιά μου, και είναι για την ΠΑΕΚ της Κερίνιας. Νομίζω όλοι ξέρετε τι σημαίνει ΠΑΕΚ, ειδικά στο πρωτάθλημα κατά προσφέρας. Και μάλιστα η ΠΑΕΚ άρχισε το 69-70-71, όταν το οίκημα της ΠΑΕΚ ήταν στο λιμάνι της Κερίνιας. Δηλαδή συνδέθηκαν δύο πράγματα στη ζωή της Κερίνιας, ο αθλητισμός, η καλαθόσφαιρα και η ζωή του λιμανιού. Και ξέρω ότι τίποτε ότι μου είπε ο Χρήστος υπάρχουν λιμανιώτες. Εδώ είναι στο πάνελ. Ναι. Κύριε Ρικό, ποιο μέρος είστε της Αυστραλίας τώρα που μας μιλάτε? Αδελαϊδα. Αδελαϊδα. Πόσο καιρό είστε εκεί, πόσα χρόνια? Από τις 18 του Γενάρη του 1978. Μάλιστα. Ο αδερφός σας ακούει με καμάρι και συγκίνηση. Θέλει να σας μιλήσει, λοιπόν. Έλα, Τάκη. Γεια σου, Ερίκο. Γεια σου, Τάκη. Τι κάνεις, οικογένεια, καλά? Μια χαρά, μια χαρά, μεγάλο μου. Ωραία. Ίσως θα επανέλθω, διότι αντιλαμβάνομαι ο χρόνος πιέζει, ναι, στην παράκληση του Γλάφκου για την εκκλησία του Άγιου Γιώργη. Ναι. Είχε δύο κοινοτικές εκκλησίες η Κερίνια, του Αρχαγγέλου που ήταν ο καθεδρικός, στην κάτω Κερίνια, η μεγάλη άσπρη εκκλησία πάνω στον Λόφον, και στην πάνω Κερίνια του Αγίου Γεωργίου. Όταν ανοίξαν τα οδοφράγματα, ήταν φυσικό
όλοι να πάμε να δούμε τα σπίτια μας, τους τόπους μας. Εγώ επισκέφτηκα τρία πράγματα. Το σπίτι μου, το κημητήριο που ήταν θαμμένος, είναι θαμμένος ο πατέρας μου και την εκκλησία που εβάστηκαν τα ξαπτέρυγα στον Άγιο Όρκη. Εκείνο που με συγκλώνησε στην επίσκεψή μου την πρώτη στην εκκλησία ήταν διατηρημένη σχεδόν ανέπαφη το εσωτερικό της, αλλά τα ίχνη της θωράς από τον χρόνο ήταν εμφανή. Πράσινη τύχη, νερά εμπαίνουν από τη μια. Αλλά ο συγκλονισμός μου προήρθε από το γεγονός ότι πάνω στην Αγία Τράπεζα υπήρχε το χαρτί, το μνημονοχάρτη, το οποίο διάβασε ο παπάς το ονόματα στην τελευταία λειτουργία. Λοιπόν, όταν το είδα αυτό και την κατάντια της Εκκλησίας, είπα ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι πρέπει να κάνουμε για να διορθώσουμε την Εκκλησία. Και με τη βοήθεια πολλών κεριμνιωτών, σε δύο χρόνια μας επήρε, την διορθώσαμε και αυτή τη στιγμή η Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου είναι εκεί, περιμένει να τη λειτουργήσουμε σε πιο καλή κατάσταση παρά ό,τι ήταν προηγουμένως. Λοιπόν. Αυτό είναι το απίστευτο. Αυτό, ναι. Αυτό είναι. Να αποχαιρετήσω τον κύριο Ερίκο. Κύριε Ερίκο, σε ευχαριστούμε για την παρέμβασή σου. Ήταν πολύ χρήσιμη, σε χαιρετάμε. Θέλω να ακούσουμε παρακαλώ. Στα όσα για τους κεριμνιώτες και τον αγώνα που κάνουμε. Ναι. Γρήγορα όμως, γιατί δεν έχω πολλά. Έχουν πολλά. Ναι. Είμαστε εγκατεσπαρμένοι, όπως είπε ο Βλάχος, σε όλη την Κύπρο. Δεν αφισβητώ τον πατριωτισμό κανενός. Ναι. Όλοι είμαστε πατριώτες, ιδιαίτερα αυτή τη στιγμή. Φαίνεται ο κάθε ένας που μιλά. Μας λείπει όμως η συλλογικότητα, ο συντονισμός και η συνέπεια. Μάλιστα. Και το Δημαρχείο της Κερίνιας είναι ο μοναδικός φορέας ο οποίος μπορεί να βοηθήσει σε αυτά τα πράγματα. Να συνδεθούμε, να επικοινωνήσουμε όλοι με το Δημαρχείο για να μας συντονίσει και με εντιενώση ισχύς όλοι να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτό που μπορούμε να κάνουμε. Απολογούμε για το στρατηγό που δεν μπορούμε να το βγάλουμε γιατί ο χρόνος πιέζει. Ευχαριστούμε όμως που παρενέβη έστω και δεν τον ακούσαμε. Στην εκπομπή ένα μικρό σύντομο λόγο και από τον Ερίκο, από τον Σιμάκη, σαν καταληκτικό λόγο, Σίμω. Γιατί δεν έχουμε χρόνο, θέλω να κερδίσω. Το τι μπορώ να πω είναι ότι το τι καταφέρατε απόψε, καταφέρατε να κάνετε μια ομάδα κεριμνιωτών εδώ και μια άλλη παγκόσμια ομάδα, να βγάλατε στον αέρα τον τρόπο που μιλούμε μεταξύ μας, όταν δεν μας ακούει κανένας ξένος. Αυτό κάνατε απόψε. Θέλω να κλείσουμε με τραγούδι. Σας ευχαριστώ ολόψυχα. Εμείς ευχαριστούμε. Από καρδιάς. Έτσι. Και θα τα ξαναπούμε. Καλό ξεκίνημα. Και καλή ανταμόσχευση. Ευχαριστούμε από καρδιάς. Ήρθε στο όνειρό μου νύχταν και έφερνες μηνύματα. Εψιθύρισες μου κάτι. Κοιμάστε σε ένα μπαλάτι δίπλα από τα κύματα. Εψιθύρισες μου κάτι. Κοιμάστε σε ένα μπαλάτι δίπλα από τα κύματα. Να, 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 να. Έκαμε στη νύχτα μέρα να έθιωξες τον πόνο μας. Είμαστε στην Κερίνια, στο λιμάνι και στο κύμα, στον παλιό τον τόπο μας. Είμαστε στην Κερίνια, στο λιμάνι και στο κύμα, στον παλιό τον τόπο μας. Είδαμε τις γειτονιές μας που επέζαμε μητσί. Αγρονίζα μας η τύχη και τρέσεν και που τη βρύση το νερό γκριό γλυκί. Αγρονίζα μας η τύχη και τρέσεν και που τη βρύση το νερό γκριό γλυκί. Να, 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 να. Σαν το ποίμαν του Λιπέρ τη ζωγραφιά του Κάσαλου πα στο κύμα σαν τραγούδι εφησούσαν τα ερούδι αχ Κερίνια μάνα μου. Πα στο κύμα σαν τραγούδι εφησούσαν τα ερούδι
Αχ, Τσερίνια, μάνα μου.